Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στο πρώτο επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τις τοξικές τροφές για τα ζώα μας. Πρώτα απ' όλα όμως να συστηθούμε σε εσάς ποιοι είμαστε. Ονομάζομαι Παντελής Θεοδωρού και είμαι κτηνίατρος στη Λάρναγα. Και εγώ Μιχάλης Χριστοφόρου και είμαι κτηνίατρος στη Λευκοσία. Και γνωριστήκαμε πριν 15 χρόνια όταν πήγαμε να σπουδάσουμε κτηνίατροι στη Θεσσαλονίκη. Να σας εξηγήσουμε σε αυτό το σημείο τι θέλουμε να κάνουμε σε αυτή τη σειρά επεισοδίων. Αντιληφθήκαμε στην κλινική πράξη που έχουμε ότι διαχρονικά απασχολούν σας κάποια ζητήματα τα οποία συνέχεια συζητούμε στις κλινικές και πήραμε την απόφαση να τα συζητούμε μεταξύ μας, ούτως ώστε να ακούσετε τη γνώμη των ειδικών και να ξεκινήσει να υπάρχει έναν παραπάνω awareness για τα θέματα. Θέλουμε σε αυτό το σημείο να κάνουμε ένα disclaimer ότι ό,τι ακούσετε σε αυτό το βίντεο δεν αποτελεί εξατομικευμένη ιατρική συμβουλή για τα κατοικίδια σας, ούτε είμαστε δαμέ για να αντικαταστήσουμε το κτηνίατρο σας. Παραπάνω, θέλουμε να ακούσετε τη γνώμη 2 κτηνιάτρων που έχουν μια δεκαετία στην κλινική πράξη, να συζητήσουμε κάποια θέματα, να ακούσετε τη γνώμη των ειδικών και που ό,τι ακούσετε προχωράτε με τις συμβουλές του προσωπικού σας γιατρού, ο οποίος γνωρίζει το ιστορικό του ζώου σας. Γιάννη, βάλε το λόγο. Σήμερα να πούμε για τις πιο συχνές τοξίνες που είναι πιθανόν να δηλητηριαστούν ο σκύλος και ο γάτος. Και είναι οι πιο συχνές επειδή είναι πιο πιθανόν να τις δώσουμε εμείς ήδη στα κατοικίδια μας, εφόσον για μας δεν είναι τοξικές τούτες οι ουσίες. Άρα δηλαδή εντροφές που τρώμε, δηλαδή πολλά πιθανόν να τις τρώμε κάθε μέρα. Ακριβώς. Και δεν πρέπει με τίποτα να τις δώσουμε στα ζώα μας. Σωστά. Ούτε σε λίγο ούτε σε πολύ. Κάτι πολλά συχνό που δεν ήξερε ο κόσμος είναι το σταφύλι. Με πολλούς που μίλησα δεν ήξεραν ότι το σταφύλι είναι τοξικό για το σκύλο. Ακόμα και μια ρόγα να δώσουμε στο σκύλο υπάρχει πιθανότητα να προκαλέσει σοβαρή τοξίγωση. Ο μηχανισμός με τον οποίο είναι τοξικό το σταφύλι δεν εξακριβωθεί ακόμα και δεν εξαρτάται ούτε από τη δόση. Άρα αποφεύγουμε και το παραμικρό. Και τίποτε που περιέχει σταφύλι, ούτε σταφίδες, γενικά αποφεύγουμε. Μπράβο, δηλαδή ας πούμε τώρα εγώ να σου πω να και τι σκέφτηκα, είναι τη φλαούνα. Εντάξει, σίγουρα γενικά και επίσης και το βίντεο δεν θέλουμε να σας βοηθάσουμε, είναι παραπάνω το να γνωρίζετε κάποιες ουσίες, ούτως ώστε αν δεν κατά λάθος καταναλώσετε στο ζώο σας, να πηγαίνουμε με τον γιατρό μας για να μας πει πόσο άμεσα πρέπει να επέμβουμε ή όχι. Δηλαδή, έτυχε με εμένα κυριολεκτικά να τον ταΐζει στα φύλλη και να το μάθει μετά από 3 ημέρες και να του πω σοβαρό μιλάς, έφαγε στα φύλλη τόσο ένα τσαμπί στα φύλλη και δεν πάθει τίποτε και κάποιο ζώο να φάει πολλά μικρή ποσότητα και να έρθει στην κλινική με νεφρική ανεπάρκεια. Μετά από το σταφύλι θα μπορούσαμε να πούμε στον κόσμο και για τα αβοκάτο, που τα αβοκάτο με τον ίδιο μηχανισμό επηρεάζουν νεφρά και σηκώτη. Γενικά είναι τα ανώριμα, τα αβοκάτο είναι πάρα πολλά της μόδας τώρα, ποιος έντρωει αβοκάτο. Θεωρώ ότι που τα φρούτα το επόμενο είναι το αβοκάτο και κλείνουμε με τα φρούτα με τις κοκόνες, να το πούμε κυπριακά. Οτιδήποτε μέσα στα κουκούτσια των καρπών υπάρχει υδρογιάνιο, το οποίο όταν το μασίσει το ζώο μπορεί να απελευθερωθεί και να δηλητηριάσει το ζώο. Σωστά. Φυσικά είναι δύσκολο να σπάσει το κουκούτσι, αλλά δεν ξέρεις ποτέ. Και έχει και φρούτα με μαλακό κουκούτσι που είναι τοξικό το κουκούτσι τους, όπως το μήλο, για παράδειγμα. Έχεις δίκιο, να σε ρωτήσω ποιο. Τώρα σκέφτηκα ποιον, αλλά όντως το μήλο είναι μαλακό το κουκούτσι του. Εντάξει, μπορούμε να κάνουμε μια σύντομη αναφορά και σε άλλα φρούτα που αν τα φάει άγουρα το κατοικίδιο μας μπορεί να πάθει τοξίγωση, όπως είναι η άγουρη ντομάτα, ο άγουρος ανανάς, το starfruit, τούτα μπορώ να θυμηθώ, εντάξει, είναι τα βασικά τούτα. Νομίζω θα να σου πω έναν αληθινό περιστατικό που γίνει και φέτος, έπιασε με ένας πελάτης και λέει μου μόλις έπαιζε χαμή φορμόζα, ευούρισε και φαντήν ούλη να μάσει τη. Συγγνώμη μου διακόπτω, τι φίλοι ήταν το σκύλο. Ήταν mini pincher. Και άλλο του έλα μέσα στην κλινική, κυρίως όχι τόσο για τον πυρήνα, δηλαδή για την κοκόνα, όσο για το ότι κατανάλωσε την ολόκληρη και πάρα πολλές φορές έρχονται με έφραξη εντέρου. Δηλαδή είπα του έλα κατευθείαν, γιατί δεν θέλουμε να πούμε τις πιθανότητες
κατά πόσο να περάσει μέσα από το εντερόν ή όχι, και όπως του προκαλέσαμε εμετό, έφκαλε το φρούτο ολόκληρο. Αμάσιτο. Απίστευτο, λέω το, γίνεται να έφαγε ολόκληρη φορμόζα αμάσιτη. Τούτος είναι ο άλλος κίνδυνος των κουκουτσών να προκαλέσουν απόφραξη. Που είναι σοβαρός κίνδυνος και τούτος. Κάτι άλλο που μπορεί να προκαλέσει απόφραξη είναι οι ξηροί καρποί. Που τους ξηρούς καρπούς έχουμε και έναν που είναι τοξικό στο Macadamia nut, αλλά και οι ούλοι ξηροί καρποί μπορούν να προκαλέσουν δυνητικά απόφραξη. Μάλιστα έτυχε μου γατάκι με στραγάλι, που τους πιο μικρούς ξηρούς καρπούς να έχουμε απόφραξη. Φίλε, απίστευτο. Απίστευτο. Να σου είμαι ειλικρινής, έχει πάρα πολύ καιρό να μου έρθει κάποιος με απόφραξη από ξηρών καρπών, αλλά πολλά πιο πιθανόν είναι να έρθει στην κλινική κατανάλωση ξηρού καρπού που προκάλεσε παγκρεατίτιδα. Γιατί πρέπει να ξέρετε ότι οι ξηροί καρποί είναι πλούσιοι σε λιπαρές ουσίες, πολλά ψηλές σε λιπαρά. Άρα, και ότι που κάνουν διατροφή πρέπει να ξέρουν για τις θερμίδες των ξηρών καρπών. Και έρχονται μετά, πάντα την επόμενη μέρα μετά που έφαγαν τις κούνες, με συμπτώματα πολλά σοβαρές γαστρεντερίτιδας. Γίνεται τη διάγνωση της παγκρεατίτιδας, γίνεται νοσηλεία και προσπαθούμε να αποσυμφορήσουμε το πάγκρεας. Ουσιαστικά το πάγκρεας είναι το μόνο όργανο το οποίο μεταβολίζει το λίπος που έρχεται από τις τροφές. Άρα όταν εισάγουμε στο κορμί του ζώου τροφές υψηλές σε λιπαρά, ουσιαστικά παρηφορτώνουμε με δουλειά το πάγκρεας και κρούζει. Και πρέπει εμείς να το επαναφέρουμε στην αρχική του μορφή. Και δυνητικά μια πολλά επικίνδυνη κατάσταση. Πολλά σοβαρή. Μετά τους ξηρούς καρπούς θα μπορούσαμε να πούμε... Για τον καφέ. Σίγουρα. Γενικά η καφεΐνη, ό,τι περιέχει καφεΐνη. Ενεργειακά ποτά, καφές. Δεν μπορεί να περιέχει καφεΐνη. Ρε φίλε, νομίζω τούτα που είπες, δεν ξέρω αν κάποια πιο στερεά τρόφιμα περιέχουν καφεΐνη. Έχεις υποψή σου κανέναν. Τώρα εγώ σκεφτούμε κατά πόσον μπάρες αν έχουν καφεΐνη μέσα. Ή κάποιοι λιποδιαλύτες. Εγώ που ξέρω. Εντάξει, φίλε. Αν δοκείς του σκύλου σου ή του γάτου σου λιποδιαλύτες, νομίζω είναι το πιο σωστό. Φίλε, άκουσα. Βασικά είπε μου άνθρωπος, και εντάξει, συζητήσαμε το να μην το κάνει, ότι πριν το κυνήγι είναι ενεργειακό ποτό στους σκύλους του. Για να κυνηγούν καλά, που είναι μέγα λάθος, είναι γεμάτο καφεΐνη. Σίγουρα, ρε. Απίστευτο. Δηλαδή προσπαθώ το επεξεργαστώ. Δεν μπορώ να σκεφτώ τι σκέφτηκε. Δηλαδή, αφού πιάνει πάνω μου, ας το δω στο σκύλο. Και τώρα που σου είπα, τώρα έκανα κλικ ότι και με τις μπάρες που συναφέραμε, οι μπάρες των πρωτεϊνών και γενικά πολλά γλυκά των ζώων περιέχουν ξυλιτόλια, ναι. Μπράβο. Άρα ακόμα μια ουσία που πρέπει να ξέρετε είναι η ξυλιτόλη. Είναι τόσο σαν να την ακούσετε σαν ουσία, αλλά παραπάνω τα τρόφιμα που είναι γλυκά μπορεί να περιέχουν. Που είναι ένα γλυκαντικό που μπορεί να προκαλέσει σοβαρή υπογλυκαιμία και άλλες παρενέργειες, κυρίως πάνω στο σηκώτη και στο σκύλο και στο γάτο. Οπότε γενικά διούμε γλυκά στα κατοικίδια μας, αλλά αποφεύγουμε οτιδήποτε περιέχει ξυλιτόλη. Ας σου κάνω μια ερώτηση που μπορεί πολλοί να σκεφτούν. Αφού είναι γλυκό, γιατί προκαλεί υπογλυκαιμία? Επειδή γλυκαντικό είναι γλυκό, παρόλα αυτά προκαλεί απότομη έκκληση ινσουλίνης, που είναι η ορμόνη που κάνει τη ζάχαρη να μπει ενδοκυταρικά, να φύγει από την κυκλοφορία και προκαλεί υπογλυκαιμικές κρίσεις με αυτόν τον τρόπο. Πολλά ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για να είμαι ειλικρινής, δεν είχα ιδέα τον μηχανισμό δράσης της ξυλιτόλης. Έμαθαμε κάτι. Μια και είμαστε μπας στα γλυκά, να πούμε και για τις σοκολάτες. Το κακάο. Το κακάο είναι πολλά τοξικό και για το σκύλο και για το γάτο πάλι. Ό,τι περιέχει κακάο, σοκολάτες, κέικ, οτιδήποτε. Παγωτά. Σοκολάτας. Πιο τοξική μαύρη, αλλά γενικά αποφεύγουμε τις ούλες. Διούμε με τίποτε σοκολάτα. Τώρα που κοντεύκουν και γιορτές σιγά σιγά, πάντα έχουμε τοξικώσεις που σοκολάτες. Πάντα. Τούτο θα σου ρωτήσω ότι κοντεύκει ο καιρός των Χριστουγέννων, που πάντα θα έρθουν θα μας πιάσουν τηλέφωνο ότι είχα τα σοκολατάκια, τα ατομικά πάνω στο τραπέζι, έφαγε 5, έφαγε 10. Έφυγε πας στο τραπέζι. Μπράβο, έφυγε. Κλασικό. Ναι. Πας στο τραπέζι. Σχεδόν κάθε μέρα μες στις γιορτές συμβαίνουν τα περιστατικά και είναι καλύτερο να τα αποφεύγουμε. Αφού συναφέραμε τις γιορτές, στο πατρικό μου συχνά στις γιορτές κάνουμε στιφάδο που έχει γεμάτο γκρεμμύδια
Και Αρέσκει σου το στιφάδο. πολλά. Για να σημαίνει ειλικρινής, εμένα ναι μου, μου κάνει κάτι. Έχουμε και κυνηγούς στην οικογένεια και συνήθως είναι και λαγός και ναι, μου τα αγαπημένα μου, περιμένω το. Αλλά εν το διούμε στα κατοικίδια μας. Και ο σκόρδο και ο κρεμμύδι που μες στην ίδια οικογένεια μπορούν να προκαλέσουν ανεμία στα κατοικίδια μας. Οπότε υπάρχει μια αντίληψη ότι σκοτώνουν τα παράσιτα. Είμαι ειλικρινής, είχα το δει και εγώ στο ίντερνετ ότι φημολογείται. Και γι' αυτό που ο λόγος που είχαμε πει στο intro ότι θέλουμε να συζητήσουμε τα θέματα είναι ότι γιατί θυκευάζει ο άλλος εδώ και σκόρδον, νομίζω είναι το σκόρδον που το έχουν για αντιπαρασιτικό. Ναι. Και όμως εγώ ρε φίλε, τσίνος που το συστήνει, δηλαδή πώς εγγυάται ότι θα πάθει αιμολυτική ανεμία των ζώων και μετά να βουρά στο γιατρό. Απίστευτο. Σωστά. Επίσης, πάλι έπρεπε να πανικοβάλουμε τον κόσμο. Πάρα πολλά πιθανό. Ποιος παραγγέλνει Παρασκευή νύχτα σουβλάκια και να δώσει στο ζώο του και μπορεί να έχει λίγο κρεμμύδι πάνω ή να φάει σεφταγιά που θα έχει και τα θκιό και κρεμμύδι και σκόρδον κτλ. Είναι λίγο υποκειμενική ποσότητα, αλλά σίγουρα έναν κομματούιν, δεν με πιάσει με ένα τηλέφωνο να σου πω έναν κομματούιν, είναι κάτι. Έτυχε μου περιστατικά, όπως το είπες, στο στιφάδο. Το στιφάδο, ρε φίλε, έχει μέσα πάρα πολλά κρεμμύδια. Άρα, τσάμε συμφωνούμε ότι πρέπει να μιλήσουμε επιγόντως με τον κτηνίατρο. Γενικά, πιάνουμε τον γιατρό μας. Η ποσότητα όμως παίζει πολλά μεγάλο ρόλο. Εννοείται. Να πούμε και ένα fun fact. Οι πιο ευαίσθητες φυλές είναι οι ιαπωνικές φυλές. Χάσκι, ακίτα. Σε τούτο που είπαμε, κρεμμύδι σκόρδο. Στο σκόρδο είναι το κρεμμύδι, ναι. Παθαίνουν πολλά πιο εύκολα το ξύγωση. Με ένα δεύτερο πράγμα. Σταθκευασμένος. Γιατί? Κάνε θκευάσα τόσο. Επιστρέψαμε, έκαναμε το homework μας και ο Μιχάλη είπε μας γιατί οι Ιαπωνέζικες φυλές έχουν παραπάνω ευαισθησία. Γιατί έχουν χαμηλότερα επίπεδα γλουταθιώνης και καλλίου. Θυμήθηκα τα φοιτητικά μου χρόνια τώρα. Πρώτη φορά που θυκευάσα τη γλουταθιώνη, λέω τι είναι το όνομα. Πόσο μας δυσκολέψαν τούτοι ορισμοί τότε. Και εντάξει σκέφτου ότι εμάς έρχονται μας πιο φυσικά, γιατί η πλήστη ιατρική, οι ορολογίες, οι πλήστες, είναι από τα ελληνικά ή τα λατινικά. Σκέφτου στο εξωτερικό, ένας Εγγλέζος, δηλαδή ένας Ιταλός, να κάτσει να μάθει τη γλουταθιώνη. Φίλε, είχα πραγματικά την απορία. Όταν εργάστηκα και στην Αγγλία, απορούσα. Εγώ θεωρούσα ότι είναι εύκολο να τα θυμούμε, αλλά τις μεγάλες λέξεις τις ελληνογενείς, πώς τις θυμούνταν. Το πιο απλό, ισοφάγος, δωδεκαδάχτυλο κτλ. Πώς τα συγκρατούσαν, απίστευτο. Πράγματι δυσκολευτήκαν πάρα πολλά. Συμφωνώ. Άρα συνεχίζουμε. Μιας και είμαστε και έχουν το στιφάδο, να πούμε και για το αλκοόλ, αφού το στιφάδο περιέχει κρασί. Εντάξει, είναι τοξικό και για εμάς το αλκοόλ. Εντάξει, όλοι ξέρουν το, αλλά όλοι πίνουν. Για τα κατοικίδια μας όμως είναι πολλά πιο τοξικό. Ακόμα και πολλά χαμηλές συγκεντρώσεις και στο σκύλο, αλλά ειδικά στο γάτο, μπορούν πολλά εύκολα να κάνουν τοξικώση. Εννοείται δεν δίνουμε αλκοόλ στα κατοικίδια μας. Φίλε, την πρώτη φορά που μου είπε κάποιος ότι έβαλε μπύρα στο σκύλο του, για το χάζι. Έτυχε έτσι πράγμα. Για το χάζι, ναι. Φίλε του ένα παραδέχτο, γίνεται, απαγορεύεται και κατάλαβε κατευθείαν ότι ήταν λάθος. Αλλά είδες καμιά φορά. Γι' αυτό πρέπει να ακούν τα πράγματα, ούτε το κρασί, ή μπορεί το αλκοόλ να έρθει, το πιο πιθανό σενάριο, δεν είναι το να του βάλεις, το οποίο δεν είναι σωστή πράξη, είναι να έρθει μέσω του φαγιού. Δηλαδή να έχεις μαγειρέψει με αλκοόλ, σαν να το έχεις σπιτιάσει φαΐ στο σκύλο σου ή στο γάτο σου, που έρχεται σε συνάρτηση και με το στιφάδο, που μπορεί να το κάνεις κρασάτο. Ή τώρα που σκέφτομαι τι άλλο έχει μέσα, το λουκάνικο το κρασάτο. Ασχέτως ότι γεμάτο λίπος, έχει και το αλκοόλ μέσα, το κρασί. Πάρα πολλά τρόφιμα έχουν αλκοόλ την ώρα που παρασκευάζονται και δεν πρέπει να τα βάλουμε. Εννοείται. Κάτι τελευταίο να αναφέρουμε και φάρμακα. Πολλά φάρμακα εμείς να πάμε να τα πιάμε over the counter χωρίς συνταγή γιατρού, διότι θεωρούνται επικίνδυνα φυσικά να τα πάρουμε στη δόση που λαλεί μέσα.
Αλλά απαγορεύεται να τα δώσουμε στα κατοικίδια μας. Πρέπει πάντα να συμβουλευκούμαστε τον κτηνίατρο μας. Εμείς εννοείς. Εμείς οι άνθρωποι, όχι κτηνίατροι. Εμείς. Ναι. Τούτα που πιάνουν. Τώρα καταλάβα. Γιατί αναφερόμουν στο κοινό. Χάσα σε λίγο. Νόμιζα εμείς οι κτηνίατροι. Άρα που πιάνουμε εμείς, που το φαρμακείο χωρίς συνταγή κτλ. Σωστά. Που πιάνει ο κόσμος χωρίς συνταγή. Ή και με συνταγή τώρα που σκεφτούμε. Ναι. Γενικά απαγορεύεται να δώσουμε φάρμακα στα κατοικίδια μας χωρίς να επικοινωνήσουμε πρώτα με το κτηνίατρο μας. Πάρα πολλά φάρμακα συνταγογραφούμε και εμείς οι κτηνίατροι να τα πιάσουμε που τα ανθρώπινα τα φαρμακεία να τα ακούμε στα ζώα μας. Πρέπει όμως να είμαστε πάρα πολλά προσεκτικοί, πάντα να ρωτούμε το κτηνίατρο μας. Το πιο πιθανό σενάριο, το πιο συχνό που έρχονται στην κλινική ζώα μετά που εφάσει φάρμακα είναι τα παυσίπονα. Να μην κάνουμε διαφήμιση εταιρείες, είναι κυρίως να πούμε τις φαρμακολογικές το όνομα το φαρμακευτικό, το οποίο είναι η δικλοφενάκη, Ιβοπρουφένη και άλλες αρκετές που μπορούν να γίνουν δυνητικά πολλά πιο τοξικές από όσο νομίζετε. Πειράζουν το στομάχι, κάνουν έλκη, γενικά στο πεπτικό, κάνουν πολλά σοβαρά έλκη, σε διαφορετικά τα ζώα πολλά πιο ευαίσθητα. Τα παυσίπονα των ζώων είναι διαφορετικές οι ουσίες. Το λοιπόν πάμε να ανακεφαλαιώσουμε. Είπαμε η σοκολάτα, που τα φρούτα κυρίως το σταφύλι, το αβοκάτο και οι κοκκόνες τους, η ξυλιτόλη, το γλυκαντικό, το σκόρδον, το κρεμμύδι, η ξηρή καρπή, κυρίως το μακαδέμια, ο καφές, το αλκοόλ και τα φάρμακα που είπαμε ότι συμβουλευκούμαστε το κτηνίατρο μας. Στο δεύτερο μέρος των επεισοδίων θα έχουμε ένα fan section. Κάθε φορά θα είναι διαφορετικό για να μην μας βαρεθεί ο κόσμος και θα αφορά κυρίως όμως τα ζώα. Σήμερα, ας πούμε, ο Μιχάλης ετοίμασε 10 fun facts. Έτσι μπορούμε, αν τα πούμε fun facts. Σωστά. Ναι. Που θα σας είμαστε ειλικρινείς, είπα του με μου πεις για να είναι όσο πιο αληθινές οι αντιδράσεις γίνεται και θα μου τα πει και εγώ θα προσπαθήσω να μαντέψω τις ερωτήσεις που θα μου κάνει για ποια ζώα με ρωτά. Πάμε. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Ποιο χερσαίο θηλαστικό δεν μπορεί να πηδήξει, δηλαδή να κάνει άλμα? Ευτυχώς πήγαμε τη διευκρίνηση. Θηλαστικό που δεν μπορεί να πηδήξει. Ας σου πω η αλήθεια, εγώ σκεφτήκα την αγελάδα, αλλά πετάσσεται. Σωστά. Δεν σκέφτουζε άλλα. Λογικά είναι κάποιο βαρύ, ναι. Ο υποπόταμος. Πιο μεγάλο. Ο ελέφαντας. Ο ελέφαντας δεν μπορεί. Όχι, δεν μπορεί να πηδήξει. Απίστευτο. Κυριολεκτικά. Είναι ωραίο. Πάρα πολλά. Ανέβας μου το... Έχω σου άλλα ωραία τώρα. Το λοιπόν. Δεν μπορούσα να το σκεφτώ. Δεν μπορούσα να το σκεφτώ. Δεν έχω πολύ χρόνο. Πάμε στην επόμενη. Πόσες καρδιές έχει το χταπόδι, διπλή δουδή, και τι χρώμα είναι το αίμα του? Το λοιπόν, θα σου πω ό,τι μου ήρθε, γιατί πάντα λαλούν το intuition, δεν ξέρω, η διαίσθηση. Σωστή. Θα λαλούσα 4 καρδίες και μπλε χρώμα. Ήβρες το χρώμα. Άντε ρε. Άρα γαλαζοαίματο δηλαδή το χταπόδι. Ναι, είναι γαλαζοαίματο. Έχει 3 καρδιές, 2 για τα βράχια και 1 για το υπόλοιπο σώμα. Όταν λαλείς βράχια. Είναι τα όργανα με τα οποία αναπνέει το χταπόδι. Ναι, ξέρω, αλλά πού είναι τα βράχια? Στα πλάγια του κεφαλιού. Πρώτη φορά μου να πιω χταπόδι να ξεκινήσω να γυρεύω την ανατομία. Πού είναι τα βράχια? Εντάξει, τα πούμε στον κόσμο ότι πολλοί δεν ξέρουν, ρωτούν μας που σπουδάζουμε. Λαλούμε ειδικότητες και στο τέλος κάνουμε κτηνίατροι σκυλογάτων ή μαθαίνουν μας πάρα πολλά πράγματα. Όντως ρωτούν το πολλά. Και εντυπωσιάζονται που μαθαίνουν μας τόσα διαφορετικά ζώα και ξέρουμε πιάνοντας το πτυχίο τόσα ζώα. Δηλαδή, εγώ να ρωτήσω τους πάντα ότι σκεφτείτε ότι με τον Μιχάλη εξηγωνούμαστε, θυμούμε Δευτέρα, Πέμπτη, ένα εξάμηνο, και πήγαμε στη λαϊκή και δείχνε μας ο καθηγητής της ηχθειολογίας πάρα πολλά ζώα στη λαϊκή, ψάρια, ασθένειες, πώς διακρίνεις το φρέσκο να μην μας γελούν.
Τούν τα πράγματα. Ναι, τα είδη του ψαρκού. Ή πήγαμε μια φορά και είδαμε και καβούρκα ή σε ηχθειοτροφία, γιατί οι σαχτινιάτρος ασχολούμαστε και με τούτα. Που λες. Άρα, ναι, άρα 3 καρδίες. 3 καρδίες, ναι. Και από κι άλλα, ναι, για το χταπόδι, έχουμε χρόνο. Τι εννοείς? Ναι ρε, ό,τι θέλεις πέρα. Τέλεια. Πιστεύκεται, μια θεωρία είναι ότι είναι επειδή μπλε το αίμα του και έχει 3 καρδιές, διότι είναι τόσο αποδοτικό το μπλε αίμα. Αντί να έχει βάση το σίδερο, έχει βάση το χαλκό. Ήταν η ερώτηση που σε πρόλαβα. Ναι, άρα έχει τη βάση το χαλκό. Ναι, ναι. Η έμη του, για παράδειγμα. Σίγουρα να συνδέεται το αίμα μαζί με την καρδιά, αφού ανήκουν στο ίδιο σύστημα, το καρδιαγγειακό. Άρα με κάποιο λόγο πρέπει να σχετίζεται. Ναι, σίγουρα. Ήβρα το. Άρα 1 στα 3. Ανάμιση. Με την Αγελάδα δεν ήμουν κοντά. Πόσο κοντά είναι η Ελλάδα ήμουν ελεφάντα. Δεν μπορούσα να πω κάτι πιο μίτσι. Ήμουν κοντά. Ωραία. Και εδώ είναι ωραίο. Σε ποιον είδος ζώου γεννά το αρσενικό? Ας σου δω και 3 επιλογές. Ή θέλεις? Ο Λόισα σκέφτηκα ψάρι. Ωραίος. Ψάρι, ναι. Να σου πω, αν το εύρω είμαι καθηγητής. Ας σου πω, δεν έχω ιδέα, θα λαλούσα ο υπόκαμπος. Ήβρατο. Πού το σκεφτείγες? Νομίζω επίασε έναν, πώς τα λαλούμε, ενιδρίο. Μπράβο, ναι. Και άρεσαν μου πάρα πολλά, δηλαδή άμα τα δεις που κοντά, πάρα πολλά ωραίοι οι υπόκαμποι. Αλλιώς αλογάκι της θάλασσας. Και κάπως νομίζω, σου πω γιατί μου ήρθαν τα ψάρι, επειδή ξέρουμε ότι τα ψάρκα πάνε οι κορούες και αφήνουν τα αυκά μες στους υφάλους. Διόρθως με αν κάνω λάθος, γιατί ξέρω ότι εσύ κάτι έχεις παραπάνω τα πάντα. Εντυπωσιάζεις με. Πάνε αφήνουν τα αυκά κάπου και έρχεται το αρσενικό και σύρνει το σπέρμα και γονιμοποιάται. Έτσι γίνεται. Τώρα μπορεί να μείνεις στον ύφαλο. Ξαπέμουν την ερώτηση. Όχι, ήβρες το. Ποιον είδος γεννά το αρσενικό? Καλά ρε, τι εννοείς γεννά? Εγώ δεν ξέρω, δηλαδή κυοφορεί. Με κάποιον τρόπο ναι. Κυοφορεί. Εγώ ας πούμε δεν το ξέρα. Απλά θυμούμαι ότι είναι κάποιος πιο περίεργος ο τρόπος αναπαραγωγής των ψαριών, γι' αυτό που ολόγησα πήρε ο νους μου για μέ. Οκ. Άρα κυοφορεί το αρσενικό, ο υπόκαμπος δηλαδή. Με κάποιον τρόπο ναι. Έχει ένα χώρο, ένα θάλαμο όπως το Μάρσιπο και αφήνει το θηλυκό τα αυγά του για μέ. Γονιμοποιάτα σαν μέσα του αφήνει σπέρμα και μετά σε κάποια φάση εκκολαυκούνται. Οκ. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τούτο ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πάμε στο βέβαιο. Το είπα μια τσελαούμε για αλογάκια, αφού υπόκαμπος είναι το αλογάκι της θάλασσας. Τα αλογάκια της Παναγίας έχουν μια πολλά ιδιαίτερη συμπεριφορά στη συνουσία. Ξέρεις ποια είναι? Τι να σου πω? Δεν έχω ιδέα. Είναι τυχαίνει να κάνω διατριβή στο θέμα. Νομίζω, ας σου το πω, μπορεί να σου έρθει. Το θηλυκό, μετά, αλλά κάποτε και κατά τη συνουσία, τρώει το αρσενικό. Περίμενε. Πώς γίνεται? Το κατά? Ή στα έντομα που μπορεί να λείπει το κεφάλι και να κινείται ακόμα το σώμα? Ναι ρε, αλλά κάμε το εικόνα. Πώς γίνεται? Πότε γονιμοποιείται η κορούα, αφού σκοτώνει το? Τρώει το κεφάλι του και συνεχίζει και τρώει τον, αλλά το υπόλοιπο σώμα, το κάτω μέρος, συνεχίζει και γονιμοποιά. Και νεκροενίκα δηλαδή. Έτσι βάζει. Δηλαδή είναι πεθαμένος και γονιμοποίησε την. Μετά που πέθανε. Ναι, το σώμα ακόμα έχει τις βασικές λειτουργίες. Αλήθεια να κάτσουμε τα μισή ώρα. Είναι απίστευτη η φύση. Εντυπωσιακό, ναι. Απίστευτο. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι ούλα για κάποιο λόγο γίνονται. Δεν έχω ιδέα. Έχει λόγο. Ξέρεις τον λόγο? Ναι. Οκ. Οπότε γενικά το είναι σου για τούτα ούλα που με ρωτάς. Θεωρώ ότι ούλα στη φύση κάποιος λόγος υπάρχει που γίνει κάση. Πρέπει να δούμε γιατί τον σκοτώνει. Θέλει να πιάσει ενέργεια την ώρα για να κυοφορήσει, για να έχει για τη νέα γενιά. Άρα θυσιάζεται ο πατέρας, έκαμε να μπούκαμε, καλή νύχτα. Η θυσία του πατέρα. Οκ. Πώς είπαμε? Πάμε 5? Είπαμε 4. Πάμε.
Έχω καλό rate. Είμαι καλός. Έχεις το. Ποιον από τα 3 θηλαστικά γεννάει αυγά. Δηλαδή παράγει γάλαν, αλλά ταυτόχρονα γεννά αυγά πρώτα. Ναι. Α. Ο λεμούριος, Β. ο πλατύποδας, Γ. η μυγαλή. Τώρα δεν έχω ιδέα τι είναι η μυγαλή, αλλά ολόισα σκέφτηκα γαλοπούλα. Η μυγαλή. Η μυγαλή, η γαλοπούλα. Είναι έναν είδος μικρού θηλαστικού, όπως τον ποντικό μοιάζει. Οκ, άρα έχουμε την μυγαλή, την ξαπεμούν τις επιλογές μου. Ο λεμούριος και ο πλατύποδας. Ρε φίλε, ο λεμούριος εμποτούν το πυθικοειδές. Ναι, είναι πρωτεύον. Ναι. Εν μπορώ να φανταστώ να κάνει αυτό. Άρα, ξαναπέμουν, γιατί ξεχάνω. Λεμούριος, πλατύποδας, μυγαλή. Να πω τον... Κάμινο τον πρώτο, κάμω σαν εικόνα, τον πλατύποδα. Ο πλατύποδας είναι με την πιτωμένη τη μούτια, ναι. Σωστά. Που είμαι στις λίμνες, φράγματα, ξέρω εγώ. Η λογική λαλεί, πάει και κάνει τη φωκιά του και σύνει το μέσα. Εγώ έτσι θα λαλούσα. Που τους 3. Ήβρεστ. Άντε, εσείς ακόμα μια σωστή. Πάμε. Να ρίξουμε το 5. Πάμε στην 6η. Ποια γεύση δεν μπορούν να γευτούν οι γάτες. Πολλά ενδιαφέρον. Γιατί έχω γάτα. Θα μου δώσεις hint. Το λίγο. Θέλει να σου πω. Όχι. Θα πιστεύω ότι... Να σου είμαι ειλικρινής, άκου τώρα την επιστημονική προσέγγιση που τα βίντεο μες στο Instagram, που δείχνεις κάτι κάτους που τρώσει διούν τους πράγματα. Θεωρώ ότι νομίζω το ξινό πρέπει να το αισθάνονται. Άρα έχουμε ξινό γλυκό, πικρό. Και άλλο είναι. Αλμυρό. Ρε φίλε, εγώ να πω το... Όχι το αλμυρό, το γλυκό είναι να πω. Ωραίος. Υβρατό. Ωραίος. Υβρατό. Ήβρεστ. Ας σου εξηγήσω το συλλογισμό μου. Είπα σου, είδα στο Instagram που τους βάλουν που έτυχε να φάσει λεμόνι. Θεωρώ ότι το αλμυρό θα το καταλαβαίνα, γιατί εμείς στα γιατροί λαλούμε προσέχετε λίγο το αλάτι και τα λοιπά, ανάλογα με τις νεφροπάθειες ασθένειες και τα λοιπά. Ή τα 50-50. Και μάλλον αρέσκει του και λίγο το αλμυρό, νομίζω. Οι τροφές τους, αν δεν κάνω λάθος, λίγο πιο αλμύρες που του σκύλου. Το δοκιμάσες? Όχι, νομίζω. Όχι. Πάντα είχα την περιέργεια να δω πόσο ανέβιαστες είναι, γιατί ξέρουμε ότι είναι πάρα πολλά ιδιότροπα ζώα με το φαΐν τους οι γάτοι. Πόσο ανέβιαστα, πόσο προσωμιάζουν το θύραμα, έτσι θα το πούμε. Πόσο κρεατένια είναι. Η αλήθεια δοκίμασα του σκύλου, ρε. Και δεν ήταν καθόλου κρεατένια. Τέλος ήταν δηλαδή. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Ήταν παξιμάδι να γεύστο. Ναι, άφηνε έτσι μια μουσάδα. Ούτε δεν έφκαλε ένα... Η συγκεκριμένη μου έφκαλε. Πάμε στην επόμενη. Πάμε για σκύλους τώρα. Ποιο από τα παρακάτω ισχύει? Α. Οι σκύλοι βλέπουν μαυρό-άσπρα. Β. Ένας χρόνος δικός μας αντιστοιχεί σε 7 σκυλίσιους. Γ. Οι σκύλοι έχουν μοναδικό ρηνικό αποτύπωμα. Το λίγο, πολλά σοβαρή ερώτηση και να εκτεθούμε τώρα. Ήρθε η φάση να πιέσεις την εκδίκηση σου. Είπες μου ότι ένα μπουν τα 3 ισχύει. Ναι, σωστά. Το δεύτερο ήταν... Ότι ένας χρόνος δικός μας είναι 7 σκυλίσιους. Φίλε, τούτον, πολλοί θεωρούν ότι ισχύει. Εγώ πάντα λέω ότι είναι ο εύκολος τρόπος για τους ανθρώπους να υπολογίζουν την ηλικία του ζώου τους. Είναι κανόνας. Δηλαδή, η λογική πάει στο ότι τα μικρά τα ζώα έχουν πολλά μεγαλύτερο προσδόκιμο ζωής παρά τα μεγάλα και τα γιγαντόσωμα. Δηλαδή, ένα λίγο σκυλό θεωρείται τρίτης ηλικίας όταν φτάσει τα 10 με 13. Ένα τσιουάουα μπορεί να φτάσει μέχρι και 17-18. Έτυχε να δούμε και 20 και 21. Εμπιάνουμε σίγουρα την εξαίρεση ενός κανόνα. Αλλά τούτο είναι λίγο πιο απλός τρόπος για να υπολογίζει το 10x7-70, άρα εν τρίτης ηλικίας. Κατάλαβες, είναι κάπως έτσι. Άρα μεταξύ που το α και το γ, που είναι αν βλέπουμε μαυρό-άσπρα ή αν είναι το αποτύπωμα της μύτης, επειδή για να σου είμαι ειλικρινής ξέρω ότι οι σκύλοι βλέπουν χρώματα, αλλά δεν έχω ιδέα να σου πω ακριβώς τώρα το εύρος των χρωμάτων που βλέπει, άρα η λογική απάντηση είναι το γ. Το ρηνικό αποτύπωμα.
Ωραία, ναι. Αλλά έχω να σου πω, όταν λες ειρηνικό αποτύπωμα, δηλαδή, τούτο δαμέ, άμα τον τζίσουν κάπου, είναι αποτύπωμα σαν το δάχτυλο. Σωστά. Και ο κάθε σκύλος έχει μοναδικό. Όπως είναι τα δαχτυλικά αποτυπώματα τα δικά μας, του κάθε σκύλου το ειρηνικό το αποτύπωμα είναι μοναδικό. Να σου πω την ειλικρινή μου απορία. Πώς το έκατσε κάποιον να το μελετήσει το πράγμα. Δεν ξέρω. Δηλαδή, ή θα το ήβρεν κατά λάθος. Δεν θα σου πω να είσαι 5-6, να παρατηρήσει 5-6 ζώα και να είδε ότι διαφορετικά και μετά είπε πάμε να δούμε αν πάει και νουλή διαφορετική. Είναι ευκαλή νόημα, δηλαδή πώς θα σκεφτεί να το τσεκάρει. Ναι, και ότι είναι τζίνο και τα άλλα ούλα είναι... Να σου πω κάτι άλλο τώρα, fun fact. Ωραίος. Fun fact, ας πω εγώ τώρα. Ξέρεις ποτέ γιατί είσαι στις σειρές που πας στην Αμερική και βγάλουν φωτογραφία η κατάδικη. Και αν είσαι στην Αμερική να αστυνομικό και να σε πάρει μέσα στο κελί. Και βγάλει μια φωτογραφία που είναι έτσι και έχει τον αριθμό κρατουμένου. Ναι. Ύστερα βγάλουν και μια πλαγία και έχει και το ύψος που πάνω. Γιατί φτιάχνει η πλαγία. Βγάλεις από μπροστά και έχει τον αριθμό. Σωστά. Να φαίνεται το πρόσωπο σου. Γιατί βγάλεις την πλαγία. Σκεφτήκες ποτέ? Όχι. Επειδή τώρα έχω ιδέα αν δεν ισχύει, κάπου το άκουσα, κάπου το θυκεύασα, και βγάλει νόημα ότι ο λοβός των αυτιών είναι μοναδικός, μάλλον όπως είπες και για τη μύτη, και η λογική ήταν ότι αν γίνει κάποια δολοφονία και χάσουμε ένα αποτυπώματα ή κάποιο ατύχημα, μη κακό, και δεν μπορούμε να ταυτοποιήσουμε ποιος είσαι, μπορούμε να τον βρούμε από τον λοβό. Μεν το παρατέω ως δεδομένο. Πάντως καλή νοήμα. Κάποια λογική θα υπάρχει που το βγάλουν λογικά. Θα το δούμε και να μην κάνουμε παραπληροφορήσει. Ναι. Θα το δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Στο άλλο fun fact θα σας πούμε αν ισχύει. Ωραίο. Άρα έμαθες και κάτι. Πάμε στο επόμενο. Το λοιπόν που μείναμε. Ωραία. Ένα από τα παρακάτω ζώα γεννιέται αρσενικών και στα 2 χρόνια της ζωής του περίπου ξεκινά και μετατρέπεται σε θηλυκό. Τούτη η κατάσταση ονομάζεται πρωτανδρικός ερμαφροδιτισμός. Και είναι α το ιγκουάνα, β ο φρύνος, γ η τσιπούρα. Τι είναι ο φρύνος? Φρύνος είναι όπως το βάτραχο, είναι ένα αμφίβιο. Οκ. Φίλε, να σου πω ότι πήγαινε ο νους μου κατευθείαν μόλις τα είπες. Δηλαδή μόλις άκουσα το α, είπαν το α. Δεν ξέρω γιατί. Γιατί τα ερπετά, επειδή ξέρω και από το χαμογιόν, ότι ο χαμελέοντας ότι κάνουν το adapt, αλλάζει πολλά εύκολα. Θεωρώ ότι για κάποιο λόγο επιβίωσης θα έπρεπε να κάνουν το πράγμα στη φύση και θα το είχε έναν ερπετό. Άρα να πω το α. Κλειδώνεις. Κλειδώνω. Είναι το γάμμα, η τσιπούρα. Γιατί? Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει τούτο, αλλά ναι, οι τσιπούρες γεννιούνται αρσενικές και κάπου στην ηλικία των 2 ετών και θηλυκοποιούνται. Είπες το ωραία. Δηλαδή γεννιούνται αρσενικές και πεθανίσκουν θηλυκές. Συνήθως τις που τρώμε είναι θηλυκές, φαντάζομαι. Ξέρεις, δεν τέλος τις καταλάβουμε. Δεν τέλος βλέπεις το φύλλο του ψαρκού. Ξέρεις? Θυμούμαι. Ούτε εγώ, γι' αυτό που σε ρωτώ. Αλλά επειδή είναι μεγάλες τούτες στο σούπερ μάρκετ, φαντάζομαι. Εντάξει, ναι. Η λογική λέει ότι επειδή μεγαλώνονται μέσα στα ή φυσικά ή μέσα στα κτηνοτροφιά νοσού για να μεγαλώσει, άρα λογικά εγκορούες που τρώμε. Ναι, έτσι νομίζω και εγώ. Εντάξει, μιας τσίπες για τα ιγκουάνα. Δεν είμαι σίγουρος για τα ιγκουάνα, αλλά σε κάποια ερπετά παίζει ρόλο η θερμοκρασία που βρίσκονται τα αυγά τους αν θα βγουν αρσενικά ή θηλυκά. Η θερμοκρασία εκκόλαψης των αυγών. Οκ. Ναι. Άρα, περιμένε. Άρα αν έχει διαφορά γεωγραφικά, εποχιακά, κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Ενώ σε κάποιες χώρες γεννιούνται μόνο παραπάνω, ανάλογα με την εποχή που τα εφύλαξε, που τα έκαμε. Ακριβώς. Μπορεί να είναι αναλόγως των καιρικών συνθηκών τον κάθε χρόνο. Ναι. Εντάξει, να πούμε τον κόσμο ότι ο Μιχάλης σας κάνουν πάρα πολλά τα ερπετό. Τα άγρια ζώα. Τα είναι γενικά η άγρια πανίδα. Άρα έχει κάποιες προπάνω γνώσεις πας στο περιεχόμενο τούτο. Ναι. Γι' αυτό έκανα και δούντες ερωτήσεις. Επειδή είσαι ο καθηγητής. Το λοιπόν, τελειώνουμε. Πόσες έχουμε? Ακόμα 2. Οκ, πάμε. Τούτες οι 2 να μας πάρουν στην Αυστραλία τώρα.
Πάμε. Καγκουρό δηλαδή. Όχι. Η 9 θα πούμε για το κοάλα. Πόσες ώρες κοιμούνται την ημέρα τα κοάλα. 22, 2 ή 12. Ρε φίλε, ο τρόπος που το ρωτάς, Ναι. είναι ότι πρέπει να είναι ακραίο. Δηλαδή ή πολλά λίγο ή πάρα πολλά. Φημολογούνται νομίζω τα κοάλα ότι είναι λίγο βαριεστημένα, να το πω ευγενικά. Παρκούνται. Άρα εγώ να πω το 22 ώρες. Ήβρες του. Άρα φαΐν και ύπνο δηλαδή. Και εντάξει, εντυπωσιακό, νομίζω ότι ενδυμικά που ονομάζονται τα ζώα. Ενδυμικό είναι το ζώο που μηνισκεί σε μια περιοχή μόνο. Α, ναι. Άρα νομίζω είναι μόνο στην Αυστραλία. Σωστά. Ναι. Ναι. Έχει σε ζωολογικούς κήπους, αλλά ο χώρος του είναι το κλίμα λογικά μόνο στην Αυστραλία. Οκ. Πάμε να δούμε την τελευταία. Μείνει πάλι Αυστραλία. Πάλι Αυστραλία. Τούτον ζώο που πιθανόν να μην το ξέρουν πολλοί. Cute όμως. Ένα μαρσιποφόρον ονομάζεται φασκολόμης ή αλλιώς γόμπατ και έχει περίεργο σχήμα κοπράνων. Ναι. Το λοιπόν. Είναι ενδιαφέρον. Το σχήμα. Α. Αστέρι. Β. Κύβο ή Γ. Κύλινδρο. Να πω ότι άρχισε μου το ενδιαφέρον, θέλω να δω. Είναι ενδιαφέρον. Θεωρώ ότι αστέρι δεν είναι πάρα πολλά δύσκολο, φίλε. Εν ευκαινεί αστέρι. Εν ευκαινεί ό,τι θέλεις να κάνεις, εν ευκαινεί αστέρι. Είναι, θεωρώ η λογική λέει κύλινδρος. Ναι. Κύβος. Απίστευτο. Σκεφτείτε ότι ο κύλινδρος, ρε φίλε, είναι το σχήμα του εντέρου, να το πούμε, κάπως έτσι. Άρα η φύση, δηλαδή, είναι ευκαινεί πιο... Πιο κυλινδρικό. Ναι. Κύβος. Ναι, κύβος. Και έχει να κάνει με να πεις που έψαχνες. Ναι. Τώρα και φωτογραφίες. Ναι. Και ευκαινούν κύβος, κανονικά, με πλευρές, με γωνιές. Εντάξει, όχι, είναι κύβικα. Αν το δεις, δηλαδή, είσαι κύβος. Ναι. Οκ. Πάρα πολλά ενδιαφέρον. Οκ. Τελειώσαμε. Γιάννη, νομίζω να βάλε μια φωτογραφία, γιατί ο κόσμος δεν θα μας πιστεύει. Με πιστεύεις, ρε. Ρε φίλε, δηλαδή εγώ θέλω να δω την ώρα που σχόλασες και είπες να πεις να ετοιμάσω facts και είπες το τούτον και είπες πάρα πολλά ωραίο, θα το πω. Τελικά, ποιο είναι το σκορ σου? Πρέπει να ήβρα 3,5. Είσαι καλός, Ήταν δύσκολες. Ήταν, ναι. Υπήρχε κάποια λογική, στα σκυλόγατα που είναι η δουλειά μας, θεωρώ ότι υπήρχε μια καθοδήγηση, αλλά στα άλλα, ρε φίλε, είσαι νομίζω κάποια πράγματα που λέει εσύ δεν γίνεται. Δεν γίνεται να... Και εντάξει, μπορεί να κάνουμε άλλο 3 επεισόδια και να σου πω εγώ ότι μπορεί να άλλα τόσα και να πεις ρε, σοβαρό μιλάς. Εννοείται, δεν τελειώνουν, η φύση εξεπλήσει. Πόσα χρόνια ζουν, πάρα πολλά ζώα ζουν πάρα πολλά χρόνια και ο κόσμος νομίζω ότι ζουν σαν εμάς. Μπορεί να ζουν, νομίζω οι χελώνες θεωρούνται ο πιο, διορθώς με κάνω λάθος, ο πιο κοντινός συγγενής που υπάρχει τώρα στη γη σε δεινόσαυρους. Και ζει πάνω από 100 χρόνια. Δεν είμαι σίγουρος αν είναι ο πιο κοντινός. Να πάει κοντά, περάσουν τα 100 χρόνια. Ναι, κάποια είδη χελώνας, ναι, σίγουρα. Ναι, δεν ξέρω αν είναι ο πιο κοντινός, αλλά... Νομίζω ότι ιστολογικά, να το πούμε, είναι το πιο κοντινό σε εκείνα τα αρχαία ζώα. Μια χαρά. Άρα, φίλε, νομίζω κάπου τα μέτα για σήμερα. Ευχόμαστε να σας άρεσε η εκπομπή και το εγχείρημα μας. Θα φύγουμε κάποια fun facts για τα επόμενα επεισόδια. Θέλουμε να ακούσουμε το feedback σας. Στείλτε μας DM στα social media της εκπομπής, Instagram, TikTok. Θέλουμε να μας πείτε πώς σας φάνηκε πρώτα απ' όλα και τι θέλετε να διορθώσουμε. Μέχρι τότε, γεια χαρά. Yeah.